Καλησπέρα παιδιά στους 235 συνδρομητές. Σήμερα παίζουμε στήλα Brain Rot, αλλά μπορεί και να φάμε scam. Α, και μόλις μπήκε ο Άγγελος. Ποιος είναι ο Άγγελος? Ωραία. Άγγελε. Βρε Άγγελε, τραβάω βίντεο μωρή. Καλησπέρα παιδιά, λέει ο Άγγελος, γεια σας. Και όπως είπαμε θα παίξουμε σήμερα στήλα Brain Rot, αλλά θα έχει ένα twist. Λοιπόν, όταν εγώ θα κάνω στήλη το Brain Rot θα του κάνω block. Λοιπόν, σε 3, 2, 1 θα γίνει χαμός. 3, 2, 1. Κράβο λιμονετά. 1, 2, μπαμ. Ευχαριστώ μπρο. Lol. Thank you guys for watching. Θα του κάνω unblock γιατί είμαι sorry. Και